Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Καλησπέρα κύριε Κουσουνή, καλησπέρα κύριε Πανταζόπουλε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στην εκπομπή σας. Λοιπόν, να δούμε λίγο αυτό το κομμάτι πρώτα. Δηλαδή, το ότι γυρνάμε από τις διακοπές, έχουμε κάνει διάφορες ατασταλείς ή, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουμε κάνει την προπόνηση που κάναμε κανονικά μέσα στη σεζόν. Τι κάνουμε τώρα. Είναι πολύ φυσιολογικό στις διακοπές μας να απέχουμε ο περισσότερος κόσμος από τη γυμναστική, να ξεκουράζεται, να πηγαίνει διακοπές. Φυσικά υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι, επειδή είναι τρόπο ζωής τους η γυμναστική, συνδυάζουν τις διακοπές με προπόνηση, με διάφορες αθλητικές δραστηριότητες. Όπως είστε εσείς, έτσι, φαντάζομαι. Ένας personal trainer στις διακοπές του δεν σταματάει να γυμνάζεται. Σίγουρα υπάρχουν και περίοδοι ξεκούρασης και είναι σημαντικές αυτές οι περίοδοι, διότι αυτό μας βοηθάει να εξελισσόμαστε κιόλας, αλλά και να αποσυμπιεζόμαστε από το πρόγραμμά μας. Άρα το θεωρώ πολύ φυσιολογικό. Είναι εξίσου σημαντικό όμως, όταν επιστρέφουμε στην καθημερινότητά μας, να ξαναβάζουμε την άσκηση στη ζωή μας, η οποία βέβαια αυτή η άσκηση το λέω πολύ γενικά, διότι είναι, ο στόχος για τον κάθε άνθρωπο είναι να βρει τη δραστηριότητα η οποία του αρέσει πάρα πολύ, η δραστηριότητα η οποία συμβαδίζει και είναι συμβατή με τους στόχους προπόνησής του. Μάλιστα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο την κάνει τρόπο ζωής. Διότι αλλιώς απλά είναι μια περιοδική ενασχόληση. Και δεν απολαμβάνουμε τα ωφέλη της. Να το δούμε λίγο αυτό. Είπατε να βρει και τον κατάλληλο τρόπο και τύπο γυμναστικής. Πολλοί θέλουν να ξεκινήσουν, αλλά δεν έχουν και ακριβώς στο μυαλό τους τι θα ήταν αυτό που θα τους άρεσε, που θα τους κρατούσε σε αυτή τη δραστηριότητα. Πώς μπορεί να βρεθεί αυτό? Μόνο με πάρα πολλές επισκέψεις σε διάφορα είδη γυμναστικής, δηλαδή από χορό, ζούμπα, γυμναστήριο, πιλάτες? Σίγουρα η δοκιμή είναι ένας ασφαλής τρόπος να δεις αν κάτι σ' αρέσει ή όχι. Από εκεί και πέρα πρέπει να απαντήσει και στο ερώτημα ο κάθε άνθρωπος ποιοι είναι οι βασικοί στόχοι του για το κομμάτι της προπόνησης. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν μέσω της γυμναστικής να μειώσουν το βάρος τους, κάποιοι να αυξήσουν τη μυϊκή τους μάζα, το πούμε έτσι, ή να βελτιώσουν την αντοχή τους. Άρα πρέπει να είναι συμβατή και η προπόνηση, όπως είπα προηγουμένως, και σίγουρα σε αυτό θα βοηθήσει η καθοδήγηση από έναν προσωπικό προπονητή, από έναν εξειδικευμένο προσωπικό προπονητή, ο οποίος όχι μόνο θα τους βοηθήσει να αποκτήσουν μεγαλύτερη γυμναστική επίγνωση, αλλά και θα θέσουν από κοινού τους στόχους και θα φτάσει πιο γρήγορα και θα αποθεί. Να σας ρωτήσω, αν κάποιος είναι έτσι, όχι εξοικειωμένος, για να το πω εύσχημα, με την... Είναι αρχάριος. Είναι αρχάριος, σωστά, Είχα κάποια άλλη λέξη στο μυαλό μου. Και θέλει να ξεκινήσει να κάνει προπονήσεις. Από τι θα προτείνατε, από ποιο είδος θα προτείνατε να ξεκινήσει? Οι περισσότερες μελέτες έχουν γίνει πάνω στην προπόνηση ενδυνάμωσης. Πολλοί κόσμος τη συνδέει αυτή με το γυμναστήριο και τα όργανα γυμναστικής. Είναι οποιοδήποτε είδους προπόνηση η οποία έχει μια εξωτερική αντίσταση ή ακόμα και την αντίσταση του σώματος και η οποία τονώνει τους μυς, δυναμώνει το σώμα, αυξάνει το μεταβολισμό, και απ' την άλλη ο άλλος μεγάλος πυλώνας είναι η αερόβια προπόνηση, η οποία βελτιώνει την καρδιοαναπνευστική αντοχή. Ένας συνδυασμός αυτών των δύο, δηλαδή, γυμναστική με αντίσταση. Είτε συνδυασμός φυσικά, και body weight, δηλαδή με το βάρος σώματος, είτε με εξοπλισμό γυμναστικής. Και όπως σας είπα ξανά, το να εμπιστευτεί κάποιος άνθρωπος έναν προσωπικό προπονητή, έναν εξειδικευμένο, τονίζω, προσωπικό προπονητή, όχι μόνο θα τον βοηθήσει να μάθει γρηγορότερα τι έχει ανάγκη το σώμα του, αλλά και θα πετύχει πιο εύκολα τους στόχους του και με μεγαλύτερη ασφάλεια, γιατί και αυτό παίζει σημαντικό ρόλο, που εμπιστευόμαστε το σώμα μας δηλαδή. Σίγουρα οποιαδήποτε στιγμή και αν το πάρει κάποιος απόφαση θα είναι η κατάλληλη στιγμή, γιατί θα τον οδηγήσει σε έναν πιο υγιές τρόπο ζωής. Αλλά υπάρχει επί της ουσίας μια στιγμή μέσα στον χρόνο που θεωρείται καταλληλότερη? Είναι αυτή μετά τις διακοπές? Είναι όταν επαναπροσδιορίζονται γενικά οι στόχοι μας? Η καταλληλότερη στιγμή για μένα είναι το τώρα. Δεν είναι αυτό που λέει και το τραγούδι από Δευτέρα. Βέβαια έχουμε Δευτέρα σήμερα, οπότε νομίζω ότι ταιριάζει. Κάπου ταιριάζει. Από Δευτέρα να ξεκινήσουμε, λοιπόν, προέκυψε. Από εκεί και πέρα είναι μια προσωπική απόφαση και δυστυχώς κανείς άλλος δεν μπορεί να το κάνει για εμάς. Δηλαδή να γυμναστεί για εμάς. Στις διακοπές επιστρέφουμε με μεγαλύτερη διάθεση για γυμναστική ανασυγκρότηση και πρόγραμμα,
ή λέμε ας το καθυστερήσουμε, ας πάμε από Σεπτέμβρη, ας το δούμε από αρχές Οκτώβρη? Νομίζω με την εμπειρία που έχω με τους διάφορους αθλούμενους και τους ανθρώπους που εμπιστεύονται το σώμα τους σε εμένα, νομίζω ότι και ο Σεπτέμβρης, αλλά ιδιαίτερα η περίοδος πριν το Πάσχα ή μετά το Πάσχα, δηλαδή όταν ετοιμαζόμαστε να πάμε στις διακοπές, σε πάρα πολύ κόσμο δίνει το κίνητρο για να ξεκινήσει. Για μένα όμως είναι πολύ σημαντικό από τη στιγμή που ξεκινάς τη σεζόν σου να βάζεις μέσα στους στόχους που έχεις, είτε αυτή είναι επαγγελματική είτε οικονομική, να βάζεις και το κομμάτι της προσωπικής σου φροντίδας. Και για μένα η υψηλότερη μορφή φροντίδας είναι, μία από τις υψηλότερες μορφές είναι και η γυμναστική και η βελτίωση των διατροφικών συνηθειών. Κύριε Ματσάκο, βλέπω το τελευταίο διάστημα, μάλλον τα τελευταία χρόνια, να υπάρχει μια έξαρση λογαριασμών στο Instagram, influencers οι οποίοι δίνουν coaching tips ή κάνουν και προσωπικά προγράμματα. Μπορείς να έχεις μια σχέση ενώ και να σου δώσουν ένα πρόγραμμα, ή ακόμα και πλατφόρμες οι οποίες βγάζουν εξειδικευμένα, εξατομικευμένα προγράμματα γυμναστικής. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτό? Είμαι πολύ χαρούμενος που βλέπω όλο και περισσότερους νέους ανθρώπους, αλλά και μεγαλύτερων ηλικιών, να βάζουν την άσκηση στη ζωή τους. Στα social media είναι δεδομένο πως από τη στιγμή που ο κόσμος ξεκινάει να ενδιαφέρει την γυμναστική, θα υπάρχουν πολύ περισσότερα προφίλ τα οποία θα προβάλλουν έναν καλύτερο τρόπο ζωής. Φυσικά, και εκεί πέρα θέλει πάρα πολύ προσοχή, διότι είναι σημαντικό οι άνθρωποι οι οποίοι ακολουθούν κάποιους λογαριασμούς να βελτιώνουν το μέτρο σύγκρισής τους και να μπορούν να γνωρίζουν πότε κάποιος άνθρωπος, ο οποίος αυτοαποκαλείται εξειδικευμένος, έχει πραγματικές γνώσεις και μπορεί να τους βοηθήσει, είτε πότε αυτά που λέει είναι ανακρίβειες και δεν μπορούν να τους βοηθήσουν και πολλές φορές τους κάνουν και κακό. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό. Και πώς μπορούμε όμως αυτό να το ξέρουμε? Δηλαδή, όταν παρακολουθώ έναν influencer στο Instagram, πώς μπορώ να ξέρω αν έχει τα κατάλληλα διπλώματα για να τον εμπιστευτώ? Ένας ασφαλής δείκτης είναι, μπορείς και με ένα προσωπικό μήνυμα, είτε με ένα σχόλιο από κάτω, να ρωτήσεις αν αυτός ο άνθρωπος είναι καθηγητής φυσικής αγωγής, αν έχει δηλαδή ακολουθήσει και σπουδάσει αυτό το αντικείμενο με πολλά χρόνια εκπαίδευσης. Και σίγουρα, καλός ή κακός, στα social media το βλέπουμε σε όλα τα επαγγέλματα, υπάρχει πολλής κόσμος ο οποίος δεν έχει. Απαγγέλλεται ότι είναι τώρα, ειδήμων για κάτι. Να προσθέσω και κάτι σε αυτό. Νωρίτερα ο Παύλος αναφέρθηκε και στις πλατφόρμες που έχουν δημιουργηθεί. Και ήθελα να σας ρωτήσω αν θα μπορούσαν αυτές οι πλατφόρμες να θεωρούνται ακόμα και επικίνδυνες. Γιατί μπορεί να σου δείχνουν ένα πρόγραμμα, να είναι εξατομικευμένο, αλλά εσύ να μην το ακολουθείς σωστά, να μην γίνεται ακριβώς με τον σωστό τρόπο οι κινήσεις, οι ασκήσεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν θα μπορούσε να θεωρηθεί επικίνδυνο? Φυσικά, και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πρέπει να τονίζουν και αυτές οι πλατφόρμες ότι και οποιαδήποτε εφαρμογή γυμναστικής ότι δεν μπορούν επουδενή να υποκαταστήσουν τη φυσική παρουσία του προσωπικού προπονητή. Επειδή όμως την χάνει και εγώ ίδιος να έχω υλοποιήσει το όραμά μου και μετά από τον κορονοϊό και από τη δύσκολη περίοδο που περάσαμε ευτυχώς, την ανάγκη για τη δημιουργία ενός ψηφιακού γυμναστή, αν μπορώ να το πω έτσι, ο οποίος να αναπληρώνει τουλάχιστον επάξια το κενό του. Πώς τώρα αυτό μπορεί να το πετύχει? Αυτό μπορεί να το πετύχει όχι απλά δείχνοντας κάποια βίντεο και ο αθλούμενος να προσπαθεί να τα μιμηθεί, αλλά με επεξηγηματικά βίντεο, με τη σωστή εκτέλεση της άσκησης. Σωστά. Και με σωστές συμβουλές, ούτως ώστε ο ασκούμενος από τη στιγμή που δεν μπορεί να έχει την παρουσία του φυσικού προσωπικού προπονητή, παρόλα αυτά να γυμνάζεται με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Ακούγοντας πάντα το σώμα του όμως. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και αυτό το που σου δίνει και ο προσωπικός προπονητής. Και συγκεκριμένα η εφαρμογή την οποία έχω δημιουργήσει ονομάζεται Άθλος Bill Ματσάκος. Μπορείτε να τη βρείτε και στα social media και είναι ένα ελληνικό εγχείρημα. Μάλιστα. Καλή επιτυχία σε αυτή την εφαρμογή που καταλαβαίνουν είναι και καινούρια. Κύριε Ματσάκο, ευχαριστούμε. Είναι κάτι καινοτόμο. Ευχαριστούμε που ήσταν μαζί μας και μας δώσατε αυτές τις ωραίες. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.